Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην HB Body, είμαστε η Aristotle Racing Team και μόλις έχουμε βερνικώσει το φετινό μας το σασί, το R25. Είναι ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα και ευχαριστούμε πάρα πολύ την εταιρεία HB Body που μπόρεσε να μας βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που μας στηρίξανε και φέτος. Πέρυσι καταφέραμε με το περσινό μονοθέσιο να συμμετέχουμε στους διαγωνισμούς της Τσεχίας και της Κροατίας, από τους οποίους φύγαμε με τη δεύτερη θέση και στους δύο διαγωνισμούς. Είμαστε πολύ περήφανοι για την περσινή μας επιτυχία και πορεία και θέλουμε να συνεχίσουμε με ακόμα καλύτερες επιτυχίες και τη φετινή χρονιά.